Δώσε κάρτα. Κλείσε κινητά. Dead meat. Γιατί? Έχω λευκή επιταγή από σένα, πρόσεχε τι λες. Dead meat. Πρόσεχε τι λες. Έλα. Θες το κράτο, πήγε από εδώ. Στη γεια μας, κάτσε. Πήγε από εδώ. Πήγε από εδώ. Ας τις πουστιάς τώρα του καμπούλου. Έχαμε σε ρε μαλάκα. Κάτσε κάτω. Κάτσε να πας τις μπύρες. Έλα εντάξει, πουλάει Πήγε. μαλάκα. Πήγε από εδώ. Πολλά είναι ρε μαλάκα. Πήγε, λέω. Πολλά είναι. Κάτσε κάτω. Τρίτη φορά δεν κάθομαι. Κάτσε κάτω. Θα τις φας άγρια. Χύσου το ένα ρε μαλάκα. Θα τις φας αγρίως. Έλα, χύσου το ένα και Κάτσε τελείωνε. κάτω. Κάτσε κάτω. Χύσου το ένα και φεύγει. Άσε Κάτσε 5 ευρώ και φύγει. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Ρε μαλάκα, γιατί είσαι σκουλής. Δεν είμαι Εντάξει, κουλής. που σε γάμισα, ναι, με είσαι, εντάξει, μπορεί να μείνεις λεφτά, αλλά έχεις περισσότερο μυαλό. Εντάξει ρε μαλάκα. Είσαι πολύ άδικος, μη... Θα σε κοιτήσουμε. Ρε μαλάκα, να σε ρωτήσω κάτι. Να σε ρωτήσω κάτι. Πόσα κιλά μαλάκα θες? 5 πύλες. Μου λες, καλά, τελευταία ερώτηση και το γίνεις. Στορχίζομαι, τελευταία ερώτηση και το γίνεις. Τι θα κουλαπείς. Μαλάκα λυπάμαι, αλλά σε νίκησε με το μπλα μπλα και μόνο. Ρε μαλάκα, τώρα σε πήρα κάτι και στήξεις εγώ ρε μαλάκα. Κάμε τα ψάρια σου. Ακούς, απαργέσαι να σου πήρω εγώ. Ρε μαλάκα, σου είπα. Πάλι το γενιά. Με γάμισε. Με γάμισε. Ναι, εγώ. Με γάμισε. Τώρα θα τον κάνεις να πάει να φέρει άλλες 5 ρε μαλάκα. Έτσι μαλάκες. Μαλάκα, sorry Γιάννη. Γάτε, είσαι μεγάλη μορφή αγόρι μου. Είσαι μεγάλη μορφή. Εσένα.